Έτσι όπως έχει πάει η κατάσταση αυτή τη στιγμή, που ξέρεις, ο ένας στην υπαλληλική σχέση, ο ένας κάνει ότι δουλεύει, ο άλλος κάνει ότι τον πληρώνει, σου λέει γιατί εγώ να πάω τώρα για 600 € να δουλέψω. Όταν βλέπω τους άλλους στα social media που βγάζουν ένα σκασμό χρήματα, θα βγάλω κι εγώ εύκολα χρήματα. Οπότε υπάρχουν άνθρωποι στο network marketing που βγάζουν πολύ καλά χρήματα και δίνουν παραπάνω βάση στο προϊόν ή παραπάνω βάση στην εταιρεία που συνεργάζονται. Είστε άνθρωποι που πραγματικά μπορώ να πω ότι σε όλο τον κόσμο εκεί έξω, στα social, στο ίντερνετ, είστε αληθινοί και άνθρωποι που πραγματικά εκτιμώ. Πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Πιστεύω αυτό που κάνετε εσείς, αυτό που κάνουμε εμείς, τώρα ξεκινάει στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Καλώς ήρθατε στους Open Minders, το podcast που ανοίγει τα μυαλά και εμπνέει τις ζωές. Πιο νέοι που σας προκαλούν να σκεφτείτε διαφορετικά, να ονειρευτείτε μεγαλύτερα και να δράσετε με συνείδηση. Εδώ, στο Open Minders, πιστεύουμε ότι η εκπαίδευση δεν σταματά ποτέ και ότι η δημιουργική σκέψη μπορεί να μεταμορφώσει τις ζωές μας. Καλή απόλαυση. Καλησπέρα σε όλους. Άλλο ένα Open Minders podcast. Και μαζί μας σήμερα έχουμε τον αγαπητό και φίλο Τόλι Καλογύρου, για το λόγο ότι θέλουμε να αποσαφηνίσουμε μια ιδέα και μια κατάσταση η οποία στην Ελλάδα έχει δυστυχώς πάρει μια λάθος τροπή. Ευχόμαστε τα προηγούμενα podcast που σας άρεσαν και συνεχίζουμε με πρώτο καλεσμένο του podcast αυτή τη στιγμή, το οποίο θα μας μιλήσει για το network marketing. Και είμαι ο Κωνσταντίνος Κράστερ, οι υπόλοιποι. Καλησπέρα και από μένα, εγώ είμαι ο Αριστοτέλης Μπενής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Τόλι που βρίσκεται μαζί μας. Ουσιαστικά στην πρώτη συνέντευξη, Κωνσταντίνε, που κάνουμε Open Minders. Ναι. Και επιλέξαμε τον Τόλι γιατί είναι ένα άτομο που έχει στόχους, έχει σκοπούς στη ζωή του, τους πετυχαίνει, όπως βλέπουμε, και χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό και γι' αυτό τον έχουμε και καλεσμένο. Τέλεια. Καλησπέρα και από μένα, παιδιά. Καταρχάς, είναι τιμή μου που με καλέσατε στο podcast, έτσι να συζητήσουμε κάποια πραγματάκια παρέα. Ούτως ή άλλως γνωριζόμαστε και με τους δύο, με τον Αριστοτέλη που γνωριζόμαστε πολλά χρόνια πριν να έχουμε γνωριστεί, και με τον Κωνσταντίνο το τελευταίο χρόνο. Και είστε άνθρωποι που πραγματικά μπορώ να πω ότι σε όλο τον κόσμο εκεί έξω, στα social, στο ίντερνετ, είστε αληθινοί και άνθρωποι που πραγματικά εκτιμώ. Από εκεί και πέρα θα χαρώ να κάνουμε τη συζήτηση και για μια φορά σας ευχαριστώ που είμαι εδώ μαζί σας. Ναι, είστε καλά, είναι μεγάλη μας καλά, γιατί ξεκινάμε μέσα από εσένα, ένα ταξίδι μέσα από τα podcast που κάνουμε, το οποίο θέλουμε να προβληματίσουμε τον κόσμο εκεί έξω, να αποσαφηνίσουμε διάφορες ιδέες και καταστάσεις οι οποίες έχουν πάρει λάθος έννοια και νόημα, έχει δώσει η κοινωνία ή ο κόσμος, και μέσα από αυτό θέλουμε να κάνουμε τον κόσμο να γίνει καλύτερο, να εξελιχθεί, να πάει παρακάτω και να σταθεί στα πόδια του και να βγει κυρίως αυτό που φωνάζω εγώ προσωπικά από το comfort zone, γιατί είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν θα συνεχίσω με τον πρόλογο, θα συνεχίσω όμως με μια ερώτηση για να ξεκινήσουμε την συνέντευξη, η οποία έχει να κάνει κατευθείαν στη ρίζα του δικού του background ουσιαστικά, γιατί από ό,τι ξέρω και μας είπες πριν ξεκινήσει το podcast, ασχολείται με το συγκεκριμένο τομέα γύρω στα 10 χρόνια. Και πάνω σε αυτό εργάζεται και δουλεύει και τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Επομένως, ποιο είναι το δικό του προσωπικό background στον τομέα του network marketing και πώς οδηγήθηκε ουσιαστικά σε αυτό, πώς κατέληξε, τι σου έκανε ουσιαστικά να το επιλέξει. Καταρχάς, για να γνωριστούμε, είμαι 31 χρονών, για όσους ανθρώπους μας παρακολουθούν και δεν το γνωρίζουν. Ξεκίνησα, εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου από πολύ μικρό, που εκεί γύρω στα 15-16, που πρέπει να δεις τι θα κάνεις στη ζωή σου. Και εκεί ήταν που όλοι οι άνθρωποι σου λένε σπούδασε, βρες αυτό που σου αρέσει, θα πάνε όλα μια χαρά και η κοπέλα σου θα έχει κάνει το ίδιο. Θα έρθει μετά το παθητικό εισόδημα, δηλαδή η σύνταξη στα 65 κάπου, που εκεί θα έχετε όλο το χρόνο να κάνετε ό,τι δεν μπορείτε να έχετε κάνει μέχρι τώρα. Ξέρετε, budget jumping, να ταξιδέψετε όλο τον κόσμο και αυτά. Και καταλάβαινα ότι κάτι δεν πάει λάθος. Ήμουνα και τυχερός κιόλας, γιατί είχα και φίλους μεγαλύτερους ηλικιακά από μένα, που έβλεπα ότι σπούδαζαν, αλλά κάνανε διαφορετικά πράγματα μετά από αυτό που είχαν σπουδάσει. Ή σπούδαζαν και δεν τους άρεσε πραγματικά. Οπότε εγώ προσπαθούσα να σκεφτώ τι είναι αυτό που μου αρέσει και δεν έβρισκα κάτι. Και τότε το μόνο που μου άρεσε ήταν να παίζω ποδόσφαιρο. Οπότε αφιερώθηκα σε αυτό. Προφανώς, για να μην παρεξηγηθώ, οι σπουδές είναι μια χαρά για να μπορέσει να μορφωθεί κάποιος. Απλά στις μέρες μας, για μένα,
το να έχεις σπουδάσει, να έχεις ένα χαρτί, αν θες να ζήσεις καλά, να μην λείπει τίποτα από την οικογένειά σου, δεν είναι αρκετό, γιατί ο κόσμος συνέχεια αλλάζει. Οπότε αυτά εγώ τα είχα στο μυαλό μου και αφιερώθηκα στο ποδόσφαιρο. Έπαιξα επαγγελματικά Β' Εθνική στην Ελλάδα, αλλά γίναν διάφορα πράγματα τέλος πάντων. Κατάλαβα ότι ο χώρος δεν είναι έτσι όπως πρέπει να είναι. Και είπα ότι μάλλον τελικά το όνειρο του να παίξει στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, στη Real Madrid δεν είναι για μένα. Και εκεί πέρα άρχισα να ψάχνω ένα plan B που το λέω, κάτι το οποίο θα το κάνω, θα το δουλέψω και θα μου δώσει αυτή την ελευθερία να μπορώ να ταξιδεύω, να κάνω πράγματα που θέλω στη ζωή μου και πάνω απ' όλα να είμαι ελεύθερος και να μην λείπει τίποτα στην οικογένειά μου. Εγώ από μικρός πάντα, επειδή προέρχομαι από μια φανταστική οικογένεια, είμαι ευλογημένος σε αυτό το κομμάτι και θέλω να δημιουργήσω και εγώ τη δικιά μου οικογένεια. Πάντα το μόνο που είχα στο μυαλό μου ήταν να ξέρω ότι τα παιδιά μου θα ανοίξουν το ψυγείο και το ψυγείο θα είναι γεμάτο. Δεν θα τους λείπει κάτι. Σαν Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι, ναι. Και οπότε ψάχνα να βρω τρόπους για να μπορέσω να ξεφύγω. Γιατί προφανώς έκανα διάφορες δουλειές για να μπορώ να βιοπορίζομαι, αλλά πάντα έψαχνα αυτό το κάτι διαφορετικό και έτσι η πρώτη μου επαφή με το network marketing ήταν στα 18 μου, φαντάσου. Αλλά στα 18, εκεί πέρα που έψαχνα εγώ για δουλειά, είχα πάρει τη χρυσή ευκαιρία και άρχισα να παίρνω τηλέφωνα, που έπαιζα και παράλληλα Β' Εθνική, αλλά καταλάβαινα ότι δεν θα προχωρήσω εκεί πέρα σε αυτό το κομμάτι, έτσι όπως είναι ο χώρος. Πήγα σε μια συνέντευξη στο Χαλάνδρη και ήταν μια εταιρεία του network marketing και έτσι ξεκίνησα. Δούλεψα 1-2 μήνες. Βέβαια ήταν δύσκολα τα πράγματα. Ήμουν μικρός, δεν είχα καμία ιδέα, δεν είχα κάποιον προπονητή να με βοηθήσει. Είχα μια πρώτη επαφή, αλλά μετά από 2-3 χρόνια είναι που βρήκα κάποιους ανθρώπους και από εκεί και πέρα προχώρησε όλο το θέμα, εξελίχθηκε και τα τελευταία 5-6 χρόνια είμαι τελείως ελεύθερος από τη συγκεκριμένη δραστηριότητα. Το background μου ουσιαστικά είναι αυτό. Πάντα δούλευα, έχω κάνει διάφορες δουλειές, αλλά πάντα έψαχνα το κάτι καλύτερο για να μπορώ να είμαι ελεύθερος. Αυτή είναι η ιστορία. Που το βρήκε. Ναι, από τη στιγμή που το βρήκα, πάντα τα πρώτα χρόνια δούλευα παράλληλα, μέχρι που κατάφερα να το κάνω το main επάγγελμά μου. Και ο σκοπός πλέον είναι να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους να πετύχουν αυτό που θέλουν. Αυτό κάνω πλέον. Τέλεια. Θα μιλήσουμε πάνω σε αυτό σε λίγο, για τη βοήθεια που προσφέρει σε πολλούς ανθρώπους να το κάνουν αυτό. Εγώ ήθελα να δεχτείξω ένα συγκεκριμένο θέμα πριν συνεχίσουμε με τον Αριστοτέλη, να μας πει τη δική του άποψη πάνω σε αυτό. Είναι το γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι, όπως είπες, δυστυχώς δεν κάνουν αυτό που πραγματικά θέλουν και πάντα χρειάζεται το πίσω του μυαλού είτε να έχεις έναν στόχο ότι δεν ανήκεις σε ένα συγκεκριμένο τομέα, είτε να έχεις ένα δεύτερο πλάνο, ένα πλάνο B, όπως είπες, το οποίο αν δεν δουλέψει το πρωταρχικό σου πλάνο που έχει θέσει από μικρή ηλικία ή που του έχουν μεταφερθεί οι γονείς του για τους στόχους που πιθανότατα να σου άρεσαν εσένα, να το ακολουθήσεις και να βρεις αυτό πραγματικά θέλεις. Δηλαδή, το σημαντικό μέσα σε αυτό το κομμάτι του τομέα είναι να μην σταματήσεις για κανένα λόγο και να αναζητάς τον εαυτό σου και διαρκώς να εξελίσσεσαι μέσα από αυτό το τομέα. Δεν ξέρω αν θέλει να πει κάτι ο Αριστοτέλης, να αρχίσουμε την επόμενη ερώτηση. Εμένα με κάλυψες. Παρ' όλα αυτά θέλω να κάνω μια ερώτηση στον Τόλι για το τι ήταν αυτό το οποίο σε παρακίνησε να το κάνεις. Γιατί ακόμα και τώρα υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν θέλουν να ασχοληθούν με τίποτα άλλο πέρα από τη δουλειά τους, την προσωπική, και δεν θέλουν να σκέφτονται και σκέφτονται βασικά σε ένα μοτίβο συγκεκριμένο το οποίο υπάρχει πάρα πολλά χρόνια, το γνωρίζεις. Δεν αποδίδει συνέχεια, αποδίδει κάποιες στιγμές με τις προαγωγές και λοιπά, με την αύξηση των χρημάτων, των εισοδημάτων, αλλά αυτό δεν είναι ο κανόνας, είναι η εξαίρεση. Έτσι, εσένα τι σε έκανε να σκεφτείς κάπως διαφορετικά από ό,τι σκέφτονται οι άλλοι, ας πούμε? Θα σου πω, όταν ήμουν μικρός και μου δίναν συμβουλές οι μεγάλοι άνθρωποι και μου λέγανε σπούδασε κάτι, θα πάνε όλα μια χαρά, θα έχει μια δουλίτσα καλή. Και ξέρετε, μετά κατ' επέκταση τα χρήματα είναι για τους ανθρώπους που έρχονται από πλούσιες οικογένειες, που είναι τυχεροί και. Εγώ καταλάβαινα ότι χωρίς να το έχω δει από κάποιο βίντεο, ή τότε δεν υπήρχε το κομμάτι της αυτοβελτίωσης, τα social. Τώρα κάποιος μπορεί να πάρει πληροφορίες πολύ δωρεάν και πάρα πολλές πληροφορίες και να μπορεί να φτιάξει ένα σωστό mindset. Δεν υπήρχε αυτό τότε, αλλά εγώ καταλάβαινα, σκεφτόμουν με τη λογική. Και έλεγα ότι κοίταξε να δεις, Αποστολή. Ο άνθρωπος που σου δίνει τις συμβουλές και σου λέει κάνε αυτό, αυτή τη στιγμή τα αποτελέσματα που έχει στη ζωή του είναι 50-60 χρονών. Σ' αρέσουνε? Και η απάντηση σε όλους ήταν όχι. Οπότε καταλάβαινα ότι
ένας άνθρωπος μου δίνει μια συμβουλή να κάνω κάποια πράγματα όταν εκείνος τελικά δεν τα έχει καταφέρει και δυσκολεύεται πάρα πολύ στη ζωή του. Δυσκολεύεται οικονομικά, δυσκολεύεται στο να πληρώσει τους λογαριασμούς του. Δεν είναι σε άλλα κομμάτια που εγώ θέλω να εξελιχθώ καλώς. Οπότε από τότε στο μυαλό μου είχα ότι θα παίρνω συμβουλές από ανθρώπους που έχουν πετύχει. Ίσως αυτό με είχε βοηθήσει και το ποδόσφαιρο. Δηλαδή στο ποδόσφαιρο, για να μπορέσω να φτάσω στο επίπεδο που ήθελα και στη θέση που έπαιζα, δεν θα άκουγα έναν τερματοφύλακα, θα άκουγα έναν άνθρωπο που παίζει στο κέντρο. Που ήταν καλός και ήξερε να μου πει πώς να προπονηθώ, πώς για να φτάσω στο επίπεδο του. Και από εκεί, ίσως μου είχε μπει αυτό το πράγμα στο μυαλό, οπότε και στη ζωή μου πορευόμουν με αυτό το σκεπτικό. Και πάντα ήθελα να μπορέσω να ξεφύγω από το μέσο όρο και να κάνω παραπάνω πράγματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι στο μυαλό μου, σαν καλογύρου, έχω τις Lamborghini, αυτά τα Dubai που βλέπουμε εκατομμυρίοικους και όλα αυτά. Δεν με νοιάζουν καθόλου. Δεν με νοιάζει να βγάλω εκατομμύρια. Με νοιάζει να πηγαίνω, και αυτό το ήθελα από μικρός, να πηγαίνω στο ένα εστιατόριο, στο σουλατζίδικο που πάμε, και να μην κοιτάω το κατάλογο. Να έρχονται οι λογαριασμοί, να τα πληρώνουμε και να συνεχίζουμε τη ζωή μας, να κάνουμε ταξίδια και αυτά. Αυτή είναι η ουσία, γιατί θα φύγεις από αυτή τη ζωή και αυτά μένουν. Αυτό ήταν το σκεπτικό μου από μικρός. Οπότε αυτό με όθησε στο να ψάχνω πάντα το κάτι παραπάνω. Το ότι νούμερο ένα ήταν ότι οι άνθρωποι που μου δίναν τις συμβουλές δεν είχαν αυτά τα αποτελέσματα. Οπότε καταλάβαινα ότι κάτι πάει λάθος και έπρεπε να βρω εγώ λύση. Και το δεύτερο είναι ότι προσωπικά ήθελα κάτι παραπάνω από το να δουλεύω για κάποιον άλλον, να έχω ξυπνητήρι. Το ξυπνητήρι με τρελαίνει, είναι το πρώτο πράγμα το οποίο γιόρτασα όταν πήγα και απέλυσα τα αφεντικά μου και δεν έχω ξυπνητήρι πλέον. Θα βάλω ξυπνητήρι μόνο και μόνο επειδή θα το επιλέξω εγώ. Θέλω να πάω μια βόλτα ή θέλω να βάλω εγώ ένα ραντεβού συγκεκριμένο. Και να είμαι ελεύθερος. Για μένα αυτό έχει σημασία. Γιατί τελικά σκεφτόμουν ότι θα φτάσω 60-70 χρονών και αν μετρήσω τις ώρες που έχω ζήσει μέχρι τότε, η πλειοψηφία των ωρών θα ήταν μέσα σε 4 στίχους και τελικά θα μετάνιωνα για πάρα πολλά πράγματα. Θα μετάνιωνα για στιγμές που δεν έζησα, για πράγματα επειδή ήμουνα εκεί πέρα. Τη μισή μου ζωή και παραπάνω. Ουσιαστικά ήσουν στη ζώνη άνεση. Ναι. Συνέχισε. Και γενικά δεν μου αρέσει το να μου λέει κάποιος τι να κάνω. Δηλαδή το να δουλεύω για κάποιον άλλον και να μου λέει τότε θα πας τουαλέτα, τότε θα πάρεις το κινητό σου, τότε μπορείς να πας διακοπές, τότε μπορείς να πας σε ένα ταξίδι, τότε μπορείς να πάρεις άδεια. Αυτό μου την έσπαγε πάρα πολύ. Οπότε όλα αυτά σε συνδυασμό με κάναν συνέχεια να ψάχνουμε. Έχω δοκιμάσει διάφορα πράγματα. Ουσιαστικά ήσουν στη ζώνη άνεσή σου, από την οποία έφυγες. Δυσκολεύτηκες να βγεις από αυτήν? Εντάξει, εμπόδια συναντούν όλοι για να βγουν, είτε από φίλους, είτε από γνωστούς, είτε από οικογένεια άθελά τους, έτσι. Ναι. Το καλό σου θέλουν. Συνάντησες? Σίγουρα συνάντησα και γι' αυτό το λόγο και δεν... Ας πούμε ότι στο σύνολο 10 χρόνια είμαι στο χώρο του network marketing. Τελικά στα 3-4 χρόνια πέτυχα πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Και ο λόγος είναι γιατί δεν έβγαινα από τη ζώνη άνεσής μου. Δηλαδή η ζώνη άνεσής μου ήταν δουλεύεις, έχεις τα χρήματά σου, μένεις με τους γονείς σου, ζεις καλά, είσαι μια χαρά, τουλάχιστον τώρα δεν σου λείπει κάτι. Δεν υπάρχουν έξοδα, ενοικία, ρεύματα και όλα αυτά. Οπότε παίρνεις 600, 700, 1000 ευρώ όσα παίρνεις και καλοπερνάς μια χαρά. Οπότε για 3 χρόνια εγώ ήμουνα στην επιχείρησή μου, μία έκανα, μία δεν έκανα. Μία έκανα, μία δεν έκανα. Που αυτό δεν το βλέπω, το συναντώ στο network marketing και το συναντώ σε πάρα πολλά plan B εκεί έξω. Plan B, για να σας δώσω να καταλάβετε, είναι το plan A είναι ο τρόπος, η κανονική δουλειά που έχουμε όλοι για να βιοποριζόμαστε. Όλος ο κόσμος που ανταλλάσσει το χρόνο του με χρήμα. Το plan B είναι το κάτι έξτρα που θα βρει, κάτι που θα αφιερώνει χρόνο μετά για να μπορέσει να τον ελευθερώσει ή να του δώσει πολύ καλά έξτρα χρήματα για να ζει πιο άνετα. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλά plan B εκεί έξω. Εγώ είχα την κανονική μου δουλειά, απλά στο plan B μου μία τελικά έκανα δουλειά, μία δεν έκανα. Μία θα έκανα, την άλλη θα με παίρνανε οι κολλητοί μου, έλα πάμε για καφέ στην Πλατεία Ελευθερία, στον Κορδαλό που έχω μεγαλώσει στην Νίκαια. Ναι, έλα πάμε. Οπότε αυτά τα 3 χρόνια, ναι, ήμουνα στη ζώνη ανεσίας μου, λίγο πήγαινα να βγω ξανά, γιατί υπήρχαν πολλοί αντιπερισπασμοί κιόλας. Και είναι όλα θέμα mindset, που εκεί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και η προσωπική ανάπτυξη και ούτω καθεξής. Αλλά πιστεύω ότι στη ζωή των ανθρώπων υπάρχει αυτό το κλικ, γίνεται αυτό το κλικ κάποια στιγμή στη ζωή των ανθρώπων που πραγματικά θέλουν να ξεφύγουν και θα έρθει η στιγμή που θα πεις τέρμα τα ψέματα, από εδώ και πέρα ό,τι και να γίνει θα αφιερώσω 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια όσο μου πάρει, ώστε τα υπόλοιπα χρόνια να ζήσω όπως θέλω εγώ. Εμένα αυτό το κλικ μου έγινε στα εκεί 25, μόλις πέρασα τα 25 προς 26, που πλησιάζαν τα πρώτα 30, σε τα πρώτα άντα που λέμε.
Γιατί εκεί έλεγα: Αποστόλη, πάντα θες να κάνεις οικογένεια. Άμα συνεχίσεις με 600-700 ευρώ, δεν γίνεται. Και εκεί μου γίνεται το πρώτο κλικ. Και βγήκα από τη ζώνη άνεσης και έκανα ό,τι έπρεπε να κάνω για να έρθει η επιτυχία. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις. Ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω στον τομέα του network marketing, ουσιαστικά, τι ορίζει την επιτυχία και ποια είναι τα κλειδιά για να επιτευχθεί αυτό. Πολύ καλή ερώτηση. Κοίταξε, για μένα, Κωνσταντίνε, η επιτυχία για κάθε άνθρωπο στο network marketing είναι διαφορετική. Υπάρχουν άνθρωποι που ξεκινάνε το network marketing γιατί θέλουν να βγάζουν απλά 100, 200, 300 ευρώ έξτρα εισόδημα. Υπάρχουν άνθρωποι που ξεκινάνε το network marketing γιατί θέλουν μπορεί να συνεργαστούν με μια εταιρεία με φανταστικά προϊόντα, π.χ. υπηρεσίες, και να θέλουν μια έκπτωση σε αυτά τα προϊόντα και να γλιτώνουν χρήματα από το να τα παίρνουν απ' έξω και να παίρνουν και καλύτερο προϊόν. Και επιτυχία είναι για κάποιον άνθρωπο που θέλει να δημιουργήσει οικονομική και χρονική ελευθερία. Δηλαδή, κάποιο, εγώ όταν το είδα, λέω: Κοίταξε να δεις, εγώ θέλω να βγάζω πολύ καλά εισοδήματα, χιλιάδες ευρώ το μήνα, για να μην έχω καμία ανάγκη και να μην εξαρτιέται τη ζωή μου από κάποιον άλλον. Οπότε υπάρχουν αυτά τα τρεις τύποι ανθρώπων που ασχολούνται με το network marketing, που η επιτυχία είναι να πετύχουν αυτό που θέλουν. Δηλαδή, ένα άνθρωπο που βγάζει 10.000 ευρώ το μήνα και ένα άνθρωπο που βγάζει 300 ευρώ το μήνα, δεν μπορεί να πει ότι αυτό που βγάζει 300 δεν έχει πετύχει, γιατί τελικά μπορεί να θέλει αυτό το πράγμα. Τώρα, αν θέλει να βγάλει 10.000 και βγάζει 300 μετά από 5 χρόνια, εκεί δεν είναι επιτυχία. Η επιτυχία που ισχύει για όλους τους ανθρώπους στη δραστηριότητά μας είναι ότι όταν ξεκινήσει κάποιος στο network marketing, θα γίνει πολύ καλύτερος άνθρωπος. Γιατί στο network marketing αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον σε αυτό που κάνω στην ομάδα που ξέρω εγώ τη δικιά μου και έχω πολλούς φίλους από διάφορες εταιρείες, βλέπω ότι υπάρχει ένα εκπαιδευτικό σύστημα που σε βοηθάει να αναπτύξεις πάρα πολλά skills που χρειάζονται σε οτιδήποτε και αν κάνεις. Και αυτό κυρίως είναι σχεδόν μηδαμινό σε σχέση με το να πάει να πληρώσεις έξω για να μάθεις αυτά τα πράγματα. Να μπορείς να έχεις αυτή την προσωπική ανάπτυξη, να μπορείς να αναπτύξεις τα skills, τα πολυσιακά, να αναπτυχθείς θέματα νοοτροπίας, ψυχολογίας, δημόσιων σχέσεων. Που αυτά, αν κάποιος βγει από το network marketing, τώρα άμα πούμε ότι καταστρέφεται όλη αυτή η βιομηχανία, εγώ ξέρω ότι αν πάω να κάνω οτιδήποτε και αν κάνω, με τα skills που έχω αναπτύξει μέσα από αυτά τα χρόνια, θα το κάνω καλά. Οτιδήποτε επιχειρηματικό και αν πάω να κάνω. Τα κλειδιά πάνω σε αυτό ουσιαστικά είναι παριθμημένα, αν θες σε 5 πάνω κάτω, τι θα μπορείς να προτείνεις αυτοί που μας ακούν. Εννοείς τα κλειδιά για να μπορέσουν να πετύχουν, για να μπορέσουν να πετύχουν τους στόχους τους. Στον τομέα του όμως. Σίγουρα, όπως σε κάθε δραστηριότητα, για μένα το νούμερο 1 είναι το mindset, η νοοτροπία. Δηλαδή, αν έρθεις με λάθος νοοτροπία, πρέπει να δουλέψεις πάνω σε αυτό το κομμάτι, γιατί αλλιώς δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει η επιτυχία ή να πετύχεις αυτά που θες. Το νούμερο 1 σίγουρα είναι αυτό. Το νούμερο 2 είναι η δουλειά. Ο περισσότερος κόσμος με αυτά που γίνονται, που βλέπει στα social media, νομίζει ότι τα χρήματα πλέον μιλάμε για εύκολα χρήματα. Ότι ό,τι και να κάνει, σε οποιαδήποτε δραστηριότητα και στο network marketing θα βγάλει εύκολα χρήματα. Γιατί βλέπει όλο αυτό το θεαθήνε που βλέπει με τα αμάξια, με το ένα με το άλλο, γιατί ο άλλος θα δείξει αυτό που θέλει. Δεν θα δείξει αυτό που πραγματικά έχει πετύχει. Και όταν ειδικά οι άνθρωποι που είναι πολύ μεγάλη παγίδα, στα 18 τους βγαίνουν από το σχολείο, έτσι όπως έχει πάει η κατάσταση αυτή τη στιγμή, που ξέρεις, ο ένας στην υπαλληλική σχέση, ο ένας κάνει ότι δουλεύει, ο άλλος κάνει ότι τον πληρώνει, σου λέει γιατί εγώ να πάω τώρα για 600 ευρώ να δουλέψω. Όταν βλέπω τους άλλους στα social media που βγάζουν ένα σκασμό χρήματα, θα βγάλω κι εγώ εύκολα χρήματα. Οπότε εκεί, και το συναντώ γιατί έχω πολλούς πιτσιρικάδες νεαρούς στην ομάδα μου, έχουν λάθος νοοτροπία και αυτό τους πηγαίνει στο να μην κάνουν τη δουλειά που πρέπει. Στο να νομίζουν ότι αν θα βάλουν 5 ώρες την εβδομάδα, θα βγάλουν 10.000 ευρώ. Που δεν ισχύει αυτό. Οπότε χρειάζεται εργασιακή ηθική. Που ο COVID ήταν πολύ καλό στο συγκεκριμένο. Μας έκανε πολύ καλό στο συγκεκριμένο κομμάτι. Δεν υπήρχαν αντιπερισπάσμοι και στην περίοδο του COVID, όποιος ασχολούταν με το online, έβγαλε πάρα πολλά χρήματα. Και ο λόγος που έβγαλε χρήματα ήταν γιατί δεν υπήρχαν οι αντιπερισπασμοί, ήταν όλα κλειστά. Ήθελε, δεν ήθελε, ήταν στο σπίτι του. Οπότε το μόνο που έκανε ήθελε να βγάλει χρήματα να δουλέψει. Στον κόσμο που μίλαγε δεν υπήρχαν αντιπερισπασμοί, ήταν πολύ πιο εύκολο αυτό. Μετά τον COVID υπάρχουν άνθρωποι που βγάλαν τότε χρήματα και μετά δεν βγάζανε. Ναι, γιατί ήρθαν αντιπερισπασμοί πάλι. Ανοίξαν τα μαγαζιά, ανοίξαν τα πάντα, τα social media σκρολάρεις και δεν ξέρεις πόσες ώρες σκρολάρεις. Οπότε το νούμερο 2 μετά την οτροπία είναι 100% η εργασιακή ηθική για μένα. Και από εκεί και πέρα μετά είναι τα skills. Να αναπτύξεις τα skills. Και να έχεις υπομονή και επιμονή. Το Αριστοτέλη πάνω σε αυτό, η αλήθεια είναι ότι με μετάλληψε.
Και εμένα και εμένα. Βέβαια, θέλω να σου κάνω μία ακόμα ερώτηση όσον αφορά το συγκεκριμένο κομμάτι. Ναι, Οκ, επιτυχία, αλλά η επιτυχία είναι όχι προσωπική. Είναι για ένα άτομο ή είναι για όλους. Δηλαδή, εσύ έχεις κάποιους συνεργάτες. Έτσι, όσο μιλάμε για network marketing, σημαίνει ότι και αυτοί οι συνεργάτες θα πηγαίνουν καλά. Οπότε, σωστά. είναι, δεν βρίσκω τη λέξη τώρα, είναι επιτυχία πολλών. Έτσι. Σωστά. Η επιτυχία μου βασίζεται στην επιτυχία άλλων ανθρώπων. Αλλά πρόσεξε, εξαρτάται την επιτυχία πάλι. Δηλαδή, αν κάποιο θέλει να δημιουργήσει οικονομική και χρονική ελευθερία, είναι ο μοναδικό τρόπο για να το πετύχει. Αν για κάποιον η επιτυχία είναι τα 200 έξτρα ευρώ το μήνα, 100-300, μπορεί να το πετύχει και χωρί να κάνει ομάδα, χωρί να κάνει δίκτυο, χωρί να εξαρτάται η επιτυχία του από άλλου ανθρώπου, γιατί απλά θα κάνει πωλήσει στο προϊόν. Έχει ένα πολύ καλό προϊόν, θα κάνει πωλήσει και θα βγάζει χρήματα. Αν κάποιο όμω θέλει να βγάλει χρήματα, αλλά ταυτόχρονα να δημιουργήσει και ελευθερία. Δηλαδή, ο λόγο που εγώ ασχολήθηκα με το network marketing ήταν αυτό. Γιατί το network marketing λειτουργεί με υπομόχλια. Υπομόχλια σημαίνει βάζω λίγο χρόνο, ενέργεια στην αρχή και σιγά σιγά μου δίνει χρήματα και χρόνο παραπάνω στο μέλλον εφόσον το κτίσω. Αυτά τα υπομόχλια είναι η ομάδα. Οπότε, εγώ για να μπορέσω να φτάσω μια πολύ μεγάλη επιτυχία, ελευθερία και πολύ καλά εισοδήματα, βασίζεται όλο το κομμάτι στην επιτυχία άλλων ανθρώπων. Δηλαδή, αν συνεργαστούμε π.χ. μαζί, μιλάμε τώρα έτσι για παράδειγμα, αν εγώ δεν βοηθήσω τον Αριστοτέλη τον Κωνσταντίνο να βγάλει χρήματα, δεν θα δημιουργήσω ποτέ εγώ την επιτυχία που θέλω. Σκεφτείτε ένα franchise. Ακριβώς έτσι λειτουργεί. Το franchise θέλει πολλά υποκαταστήματα για να μπορέσει να πετύχει και να βγάζει πολύ καλά χρήματα και να γίνονται πολύ καλή τζίρ για να παίρνει πολύ καλά ποσοστά. Ακριβώς έτσι λειτουργεί και το network marketing. Η διαφορά είναι ότι στο κλασικό franchise θες 100, 200, 500 χιλιάρικα, ενώ στο network marketing ξεκινάς με μηδαμινά ποσά, με κάποιες εκατοντάδες ευρώ, max 1.000 ευρώ πάνω κάτω. Και δημιουργείς έτσι franchise και βγαίνουν τα χρήματα. Οπότε εξαρτάται την επιτυχία που θες, αλλά ναι, προφανώς εξαρτάται από την επιτυχία άλλων ανθρώπων. Και ποιος είναι ο κρίκος? Καλά, ο κρίκος που σας συνδέει είναι προφανώς η οικονομική ανεξαρτησία, η προσωπική επιτυχία που θέλετε να έχετε, οι στόχοι που έχετε, αλλά τι είναι αυτό που σας δένει, τι σας κρατάει ενωμένους? Δηλαδή το να βγαίνετε κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα, πώς... Οι στόχοι είναι ομαδικοί. Αυτό που μας κρατάει, τουλάχιστον προσωπικά σε μένα, σε εμάς, στη δικιά μας ομάδα, είναι η κοινότητα που έχουμε δημιουργήσει. Εμείς έχουμε δημιουργήσει μια κοινότητα από θετικούς ανθρώπους. Ανθρώπους, παιδάκι μου, που δεν θα σου μιλάνε συνέχεια για προβλήματα, θα σου μιλάνε για λύσεις. Δεν θα μιλάνε ότι για όλα φταίει ο πρωθυπουργός, ή για όλα αυτά είναι η πολιτική, για όλα αυτή η Ελλάδα που ζούμε εδώ πέρα, η λύση μου είναι φύγω στο εξωτερικό. Μιλάμε για θετικούς ανθρώπους που έχουν όραμα, έχουν οι περισσότεροι όνειρα, άνθρωποι που μπορεί να έχουν προβλήματα τώρα στη ζωή τους και θα ταυτιστούν με άλλους ανθρώπους που θα γνωρίσουν την κοινότητα που έχουν και αυτοί τα ίδια προβλήματα, αλλά τα έχουν ξεπεράσει. Η κοινότητα είναι αυτό που εμάς μας κρατάει πάρα πολύ, μας κρατάει ενωμένους. Υπάρχουν άνθρωποι στο network marketing που βγάζουν πολύ καλά χρήματα και δίνουν παραπάνω βάση στο προϊόν ή παραπάνω βάση στην εταιρεία που συνεργάζονται. Υπάρχουν. Απλά για εμένα πιστεύω ότι αν δώσει παραπάνω βάση στην κοινότητα, αυτό δημιουργεί πολύ μεγαλύτερη μακροχρόνια επιτυχία. Γιατί όλοι οι άνθρωποι θέλουν να ανήκουν σε μια κοινότητα, ειδικά στις μέρες μας. Εκεί έξω υπάρχει πολύ τοξικότητα. Το ξέρετε και εσείς που κάνετε κάτι διαφορετικό, οι δικοί σας άνθρωποι, Ακριβώς. Τι πάτε να κάνετε, τι αυτό, πάμε για καφέ, δεν δουλεύουν αυτά, ναι, πάει να γίνει άλλος ένας γκουρού, άλλος ένας αυτό, άλλος ένας εκείνο. Αλλά και ο κόσμος που είναι σαν εμάς, που σκέφτεται διαφορετικά, εμείς του προσφέρουμε μια κοινότητα που μπορεί να έρθει και να νιώσει ότι βρήκα μια δεύτερη οικογένεια. Και μπορεί να γίνει και πρώτη οικογένεια πολλές φορές. Ακούμε ιστορίες που οι άνθρωποι με τις οικογένειές τους υπάρχουν τόσα προβλήματα εκεί έξω, που πολλοί έχουν μείνει χωρίς οικογένεια. Εμείς ο σκοπός μας είναι να δημιουργήσουμε μια οικογένεια για όλους αυτούς τους ανθρώπους. Και ταυτόχρονα, όπως δημιουργείται αυτή η κοινότητα, πάντα υπάρχει το project μέσα από το network marketing για όποιον θέλει να βγάζει έξτρα χρήματα ή να δημιουργήσει ακόμα και οικονομική και χρονική ελευθερία. Οπότε, σε αυτό το κομμάτι κάνουμε πολλά σεμινάρια, κάνουμε πολλά συνέδρια, κάνουμε πολλές συναντήσεις, δουλεύουμε μαζί. Δηλαδή, εγώ τώρα ξέρω ότι το απόγευμα, κατά πάσα πιθανότητα, βαριέμαι να κάτσω στο σπίτι, θα πάρω κάποιους συνεργάτες μου και θα βγούμε να πάμε για ένα καφέ και θα δουλέψουμε εκεί πέρα. Ο καθένας θα κάνει τη δουλειά του. Δεν θα πιούμε καφέ όπως ήταν τα 3 χρόνια που μία σταμάτα που γίναμε με τους φίλους μου. Θα βγω με συνεργάτες μου, ο καθένας έχει το στόχο ότι θα κάνουμε δουλειά και το βράδυ, μόλις τελειώσουμε, μπορούμε να πάμε για σινεμά, να πάμε για καμία βολτούλα, να περάσουμε και ωραία.
Αλλά αυτό Πολύ είναι που ξεχωριστό αυτό. μας κρατάει ενωμένους. Και το network marketing ουσιαστικά είναι δίκτυα ανθρώπων. Γι' αυτό ξεχωριστό και η αυτό. επιτυχία βασίζεται σε άλλους ανθρώπους. Βασίζεται. Εμένα μου. Sorry, κάτσε να Όχι, σου το ολοκληρώσω για να μην ναι, παρεξηγηθεί. Όταν λέω βασίζεται σε άλλους ανθρώπους, δεν εννοώ ότι εγώ έχω τον Κώστα, τον Γιώργο, τη Μαρία και τον Τάκη. Αν αυτοί δεν πετύχουν, δεν θα πετύχω εγώ. Εγώ θα τους δώσω το περιβάλλον ανάπτυξης, τις εκπαιδεύσεις που χρειάζονται, την κοινότητα, τα συνέδρια, τα πάντα, ώστε να φτιάξουν το mindset. Θα τους κάνω coaching και υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που έχουν ακόμα μεγαλύτερα αποτελέσματα από μένα, που είναι mentors, θα έρθουν και θα βοηθήσουν. Εξαρτάται από αυτούς τους ανθρώπους. Όταν λέω εξαρτάται από η επιτυχία μου από άλλους ανθρώπους, σημαίνει ότι εγώ θα κάνω ό,τι πρέπει να κάνω για να βρω τον άνθρωπο που το λέει η ψυχούλα του και μαζί θα πάμε να κάνουμε πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Και προφανώς δεν είναι οι περισσότεροι σε αυτό το κομμάτι. Πολλοί θα έρθουν μόνο για την κοινότητα. Προσωπικά αυτό μου ακούγεται πάρα πολύ όμορφο. Και επειδή το έχω γνωρίσει, δεν ξέρω την απάντηση, αλλά πάρα πολλοί θα πούνε ότι όλα πολύ ωραία μέχρι εδώ μέχρι στιγμή και μπορούν να επιτευχθούν αν βάλει προσπάθεια κτλ. Τι γίνεται όμως στους ανθρώπους και τι απαντάνε τουλάχιστον. Και εγώ τουλάχιστον αυτή την κυριότερη πρόκληση έχω να προσθέσω ουσιαστικά, η οποία εμφανίζεται στα μάτια μου μόλις ακούω όλο αυτό, που είναι πάρα πολύ όμορφο όπως το είπα. Και λένε ότι έρχονται και λένε τέλος πάντων ότι όλο αυτό μην το πιστεύει, γιατί είναι τοπικό. Και δεν πρόκειται να συμβεί αυτό. Τι απαντάμε σε αυτούς τους ανθρώπους, τι απαντάτε εσείς, και τι πιθανότατα άλλες προκλήσεις παρόμοιου τύπου ή αντίστοιχα την επιτυχία σας έχετε ως πρόβλημα στο συγκεκριμένο τομέα. Κοιτάξτε, πριν απαντήσεις, ναι. Να πω ότι ήμουν παλιά ένας από αυτούς τους ανθρώπους που περιέγραψε τώρα ο Κωνσταντίνος. Και ήμουν ένας από αυτούς και το ξέρει ο Τόλης, γιατί εκείνη την περίοδο είχαμε βγει κιόλας. Ναι. Οπότε... Είναι πολύ φυσιολογικό πολλοί κόσμος να το πιστεύει και θα σου πω ποια είναι η παγίδα. Το network marketing έχει να κάνει με πάρα πολλούς ανθρώπους. Υπάρχουν άνθρωποι που θα βγουν στα social media, όπως και σε κάθε άλλη δραστηριότητα. Θα το παίξουν πλούσιοι, και τελικά δεν έχουν καμία επιτυχία. Ναι, αυτό θα χαλάσει την εικόνα, θα χαλάσει. Οπότε μπορεί π.χ. ο Αριστοτέλης ή ακόμα και εγώ ή και εσύ, αν είμαστε σε αυτή τη φάση, να δούμε έναν άνθρωπο και να πούμε αυτός είναι ψεύτης, τι κάνει network marketing, τι κάνει κάτι άλλο. Οπότε αυτόματα την πληρώνει η δραστηριότητα και λες ότι αυτά είναι τοπικά, δεν δουλεύουν και κοροϊδεύουν τον κόσμο. Μπορεί όμως να δουν και έναν άλλον άνθρωπο που είναι πραγματικά αληθινός, που έχει ξεκινήσει το network marketing και βγαίνει και λέει την αλήθεια ή μιλάς μαζί του και σου λέει: ξέρεις τι, εγώ αυτή τη στιγμή δουλεύω έχω την κανονική μου δουλειά. Ο σκοπός μου είναι να φτάσω εκεί. Βρήκα αυτό το όχημα, μέσα από αυτό υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν καταφέρει. Οπότε μπορώ να το καταφέρω και εγώ, άμα θες να το κάνουμε παρέα. Λέει την αλήθεια, μιλάει για το πού βρίσκεται, μιλάει το πού θέλει να πάει και ταυτίζει το άλλο και ξεκινάει και είναι μια χαρά. Από εκεί και πέρα, εγώ πάντα βάζω τη λογική. Δηλαδή, όταν είχα ξεκινήσει, ήμουν ένας άνθρωπος που ήμουν πολύ ντροπαλός. Εγώ έμπαινα σε ένα καφέ και σκύβα το κεφάλι γιατί ντρεπόμουν να μην με κοιτάνε οι άνθρωποι τριγύρω μου. Ακόμα και τώρα, αν πάμε σε ένα πάρτι μαζί, είμαι ο άνθρωπος που κάθεται στη γωνία και διασκεδάζει, βλέποντας τους άλλους να διασκεδάζουν. Στη δουλειά μου μπορεί να είμαι κοινωνικός και να κάτσουμε να μιλήσουμε, αλλά είμαι πιο πολύ με τους δικούς μου ανθρώπους. Αν πάμε έξω, δεν είμαι. Γιατί το έχω επιλέξει και έτσι είμαι. Αν θέλω, μπορώ να το αλλάξω, αλλά δεν θέλω να το αλλάξω. Οπότε, όταν ήμουν εγώ σε αυτή τη φάση, είχα στο μυαλό μου ότι κοίταξε, Αποστόλη, αναγνωρίζεις ότι εσύ το έχεις αυτό το πράγμα, ότι είσαι ντροπαλός. Μπορείς να το αλλάξεις. Προφανώς μπορείς να το αλλάξεις. Γιατί μπορείς να το αλλάξεις και γιατί μπορείς να πετύχεις επιτυχία, γιατί υπάρχει κάποιος άλλος που το έχει κάνει. Από τη στιγμή που υπάρχει κάποιος άλλος στη δραστηριότητα και σε οποιαδήποτε δραστηριότητα που το έχει κάνει, σημαίνει ότι μπορείς και εσύ. Επειδή πιστεύω ότι έχουμε δημιουργηθεί όλοι και έχουμε τη δύναμη μέσα μας, μας την έχουν δώσει αυτή τη δύναμη, όπου πιστεύει ο καθένας, είτε σύμπαν, είτε το οτιδήποτε, έχει δοθεί αυτή η δύναμη και μπορείς να το κάνεις. Οπότε το θέμα είναι, από τη στιγμή που βλέπεις τον άλλο και το έχει κάνει, μπορώ κι εγώ. Τι χρειάζεται, σωστό mindset, εργασιακή ηθική και προφανώς, κάτι που δεν το είπα πριν, που ισχύει πάλι σε όλες τις δραστηριότητες, είναι να βρεις τον μέντορα, τον άνθρωπο που έχει τα αποτελέσματα που θες, για να ακούσεις αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί αν βρεις σε μια πολύ καλή δραστηριότητα, είτε network marketing είτε οπουδήποτε αλλού, δεις ότι θέλω να ασχοληθώ με αυτό το κομμάτι, αλλά δεν βρεις αυτόν τον άνθρωπο και βρεις ένα τσαρλατάνο, ας πούμε, ή ακόμα και έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να σε βοηθήσει, αλλά είναι στατικά στάδια όπως είσαι και εσύ, γιατί και εκείνος πριν 6 μήνες δεν έχει αποτελέσματα. Πρέπει να βρεις τον άνθρωπο που θα είναι ο μεντοράς σου, που έχει περπατήσει τον δρόμο που θες να περπατήσεις εσύ. Έτσι κερδίζεις πολύ περισσότερο χρόνο και κάνεις λιγότερα λάθη ουσιαστικά. Σωστά. Πώς αντιμετωπίζετε όμως, είναι το ερώτημα ακόμα και προχωράμε στο επόμενο, τη δυστυχία αυτή και τους ανθρώπους οι οποίοι έρχονται και
το αντιμετωπίζει δηλαδή τις συναντήσεις που κάνετε ή την παρουσίαση που κάνετε εσείς, και σας λένε ότι όντως αυτό, δηλαδή, τι είναι αυτό που κάνετε για να τους μεγαπείτε σε αυτό το κομμάτι. Για να σε κάνω να νιώσεις ανέτα, οι περισσότεροι άνθρωποι χρησιμοποιούν τη λέξη πυραμίδα. Ίσως μπορεί να μην είναι εξής, να μην θες να το εκφράσεις. Ναι. Η λέξη πυραμίδα, θα έρθουν άνθρωποι και θα μου το πούνε, ή μπορεί να κάνουν ένα one-one ραντεβού και να μου το πούνε. Ναι, μπορεί να έχω 100 άτομα να κάνουν την παρουσίαση και να πεταχτεί κάποιος να το πει. Ναι. Καταρχάς, στο μυαλό μου, εγώ έχω ότι όλα είναι στατιστικά. Στους 10 ανθρώπους που θα δουν την παρουσίαση, ένας, max 2 άνθρωποι είναι αυτοί που σκέφτονται διαφορετικά και θα ξεκινήσουμε συνεργασία. Θα βρεθεί και εμείς το λέμε τάγκα. Είναι αρχικά. They are not going anywhere. Είναι άνθρωποι που τα ξέρουν όλα. Αυτά είναι πυραμίδες. Θα φας τα χρήματά σου, θα χάσει το χρόνο σου. Αυτό. Μια δουλίτσα, είναι όλα καλά. Ό,τι και να του πεις, θα του πεις για το προϊόν, θα του πεις για το network marketing, θα του πεις για κάποια άλλη δραστηριότητα. Τα ξέρω. Τα έχω κάνει ή τα έχει κάνει η θεία μου και δεν. Αυτοί οι άνθρωποι ρουφάνε πάρα πολύ ενέργεια και πάρα πολύ χρόνο από εμάς και το όνειρο, που αν μιλήσεις 10 λεπτά με αυτόν τον άνθρωπο, έχεις χάσει 5 ώρες μετά παραγωγής. Γιατί νιώθεις τόσο βαρύς, έχει γεμίσει όλη αυτή την τοξικότητα. Οπότε, εγώ με αυτούς τους ανθρώπους, αν καταλάβω ότι ανήκει στην κατηγορία των τάγκα, που είμαστε τυχεροί γιατί είναι πολύ μικρή κατηγορία σε σχέση με τον πληθυσμό στον κόσμο, κατευθείαν θα πω ναι, OK, και θα φύγω. Δεν θα κάτσω να κάνω κουβέντα, δεν θα προσπαθήσω να το αλλάξω τη γνώμη, γιατί δεν θα αλλάξει. Οι άνθρωποι όμως οι οποίοι θα πούνε, οι περισσότεροι άνθρωποι λένε πυραμίδα, αλλά να ξέρετε, οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το εννοούν με κακή έννοια. Όπως βλέπουν το σύστημα, συστήνεις ένα, συστήνεις δεύτερο, αυτό συστήνει κάποιον άλλον και ανοίγει σαν πυραμίδα, σαν σχέδιο, φαίνεται σαν πυραμίδα όπως το οτιδήποτε στη ζωή μας. Την Coca-Cola, αν πάρεις και στον CEO και όλους αυτούς, είναι σαν πυραμίδα. Η απάντησή μου πάντα ποια είναι? Υπάρχουν οι νόμιμες πυραμίδες, οι παράνομες πυραμίδες. Που αυτό είναι πολύ σημαντικό που σας λέω τώρα. Οι παράνομες είναι όταν γίνεται διακίνηση χρημάτων χωρίς να υπάρχει προϊόν. Δηλαδή, να σας πω, δώστε μου 1.000 ευρώ και κάθε μήνα θα βγάζετε χρήματα χωρίς να κάνετε τίποτα, γιατί από την επένδυση θα έχετε χρήματα, ή θα κάνετε κλικ όλη την ώρα και θα βγάζετε χρήματα. Για μένα, ναι, αυτό είναι παράνομη πυραμίδα. Γίνεται διακίνηση χρημάτων και θα ακούτε συνέχεια έδωσε στο Ντουμπάι ή σε κάποια νησιά που δεν τα ξέρει η μάνα τους, γιατί εκεί πέρα υπάρχουν νόμοι που μέχρι στιγμής ακόμα τους καλύπτουν. Υπάρχει η νόμιμη πυραμίδα. Η νόμιμη πυραμίδα είναι μια κλασική εταιρεία. Γιατί είναι νόμιμη πυραμίδα? Γιατί τα χρήματα, καταρχάς ανοίγει σαν πυραμίδα ούτως ή άλλως, αλλά τα χρήματα πηγαίνουν από πάνω προς τα κάτω και η εξουσία. Όσο πιο πάνω έχεις, τόσο περισσότερα χρήματα έχεις και περισσότερη εξουσία από αυτό που έχει κατώτερη θέση από εσένα. Και τελικά αυτός που έχει κατώτερη θέση από εσένα κάνει παραπάνω δουλειά, παραπάνω παραγωγή για να βγάλεις εσύ παραπάνω χρήματα. Οπότε αυτό είναι μια νόμιμη πυραμίδα και έτσι λειτουργούν τα πάντα. Στο network marketing το σύστημα είναι κλιμακωτό. Δηλαδή οι άνθρωποι που βγάζουν χρήματα αυτή τη στιγμή περισσότερα από κάποιον άλλον, κανείς δεν έχει αναρωτηθεί και να πει ότι εσύ να σου πω, αυτός ξεκίνησε από το 0 όπως ξεκίνησα και εγώ τελικά. Όπως ξεκινάει οποιοδήποτε. Γιατί βγάζει παραπάνω χρήματα? Γιατί τελικά έκανε περισσότερες πωλήσεις. Τελικά έκανε παραπάνω μεγαλύτερη ομάδα. Τελικά έκανε παραπάνω δουλειά. Είχε περισσότερη εργασιακή ηθική. Εγώ όταν ξεκίνησα, αυτή τη στιγμή βγάζω παραπάνω χρήματα από ανθρώπους που έχουν ξεκινήσει το σύστημα πριν πιο πολλά χρόνια από μένα. Προφανώς. Γιατί βγάζω παραπάνω χρήματα? Γιατί τελικά έκανα παραπάνω δουλειά. Το network marketing είναι περισσότερο παρεξηγήσιμο, αλλά τελικά είναι πιο αξιοκρατικό από οτιδήποτε άλλο υπάρχει εκεί έξω. Δηλαδή τώρα υπάρχει άνθρωπος. Αυτό ήθελα να προσθέσω. Θετικά ότι σε αφήνει να αναδείξει την αξία μέσα από όλο αυτόν τον κύκλο που έχει δημιουργηθεί και να σε επιβραβεύσει και για αυτή την αξία που έχει στη δουλειά που κάνει. Δηλαδή είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Ελπίζω να αποσαφηνίσαμε λίγο το συζήτηση και να απαντήσαμε σε αυτό το κομμάτι. Αρχικά δεν ξέρω αν θα ρωτήσει κάτι, κάποια άλλη ερώτηση. Απλά σχέση με τις πωλήσεις που είπε ο Τόλης, είναι ότι κάποιοι έχουν ποινικοποιήσει. Δηλαδή, όταν ακούσει ότι έχει κάνει περισσότερες πωλήσεις, σου λένε μπαίνει αυτομάτως κάτι κακό στο μυαλό τους για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Αλλά μου έχει τύχει αρκετά συχνά όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι με διάφορα πράγματα. Με το που ακούνε πωλήσεις να λένε όχι, δεν ενδιαφέρομαι, ευχαριστώ. Δεν ξέρω γιατί και αν σου έχει τύχει και εσένα, αλλά ή και στον Κωνσταντίνο. Προφανώς. Γιατί η πώληση σε πάρα πολλούς ανθρώπους είναι κάτι που τους τρομάζει. Νομίζουν ότι θα πρέπει τον άλλον να τον πρίξουν για να αγοράσει κάτι. Αλλά τελικά δεν καταλαβαίνουν ότι η πώληση ίσον προώθηση. Δηλαδή η πώληση θα κάνουν στα πάντα. Ακόμα και όταν μιλάμε, τώρα αυτή τη στιγμή κάποιος πουλάει, κάποιος αγοράζει. Αν σας πω εγώ δεν έχω χρόνο και εσείς το αγοράσετε, εγώ σας το έχω πουλήσει αυτό το πράγμα ή το αντίθετο. Δηλαδή τα πάντα γίνονται πώληση. Η διαφορά είναι ότι όταν μου το λένε εμένα αυτό, εγώ τους εξηγώ ότι μπορεί να μην χρησιμοποιώ τη λέξη πώληση συχνά, θα το χρησιμοποιήσω, θα πω τη λέξη προώθηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι, κοίταξε, ξεκινάμε συνεργασία, παίρνεις ένα προϊόν,
το χρησιμοποιείς, το προϊόν, αν σε βοηθήσει, αν σου αρέσει, δεν θα το συστήσεις. Χωρίς να βγάλεις χρήματα. Μάλλον πες ότι δεν έχουμε συνεργαστεί καν, δεν θα το συστήσεις. Προφανώς, όπως στείνεις στο σινεμά που θα δεις μια ώρα ταινία, το εστιατόριο και εκεί απλά δεν βγάλεις χρήματα. Η διαφορά είναι ότι εδώ πέρα βγάλεις χρήματα. Θα συστήσεις ένα προϊόν και θα βγάλεις χρήματα. Και αυτό, αν μάτς να το κάνει και κάποιος ακόμα, θα βγάλεις και από τη συγκεκριμένη πώληση χρήματα. Που αυτό μεταξύ μας πλέον το κάνουν όλες οι εταιρείες. Πάρα πολλές εταιρείες σου λένε: εσύ στήσέ μου 1, 2, 3 ανθρώπους και θα έχεις δώρο 30% έκπτωση ή θα πάρεις 30 ευρώ που θα σου περάσει το λογαριασμό σου. Οπότε εκεί πέρα, όταν εγώ κάποιος μου έχει μια αντίρρηση για το κομμάτι της πώλησης, πάντα η απάντησή μου είναι αυτή που πιστεύω ότι είναι μια απάντηση που μπορεί να δώσει οποιοδήποτε σε οποιαδήποτε δραστηριότητα. Γιατί στο κάτω-κάτω της γραφής όλοι κάνουμε πώληση και αν κάποιος δεν θέλει να το καταλάβει, δεν θα το καταλάβει εκείνη τη στιγμή. Αλλά αν εσύ του βάλεις τον σπόρο και καταλάβει ότι έχει στο μυαλό του ότι είναι κάτι που κάνουν συνέχεια και του πεις κάποια παραδείγματα, μπορεί να μην στο παραδεχτεί. Μετά από μια εβδομάδα όμως που θα έχει κάνει πολλές πωλήσεις σε συζητήσεις ή οπουδήποτε, εκεί θα αρχίσει να το καταλαβαίνει. Ακριβώς. Αυτή είναι η άποψη. Οι συνεργάτες που γυρνάνε μετά από την παρουσίαση, μετά από ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Ναι, πολύ ωραία. Ωραία. Τώρα θα ήθελα κάτι. Νομίζω μίλησα πάρα πολύ. Θα σου πω ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ αυτό που θα πω είναι ότι σίγουρα όποιος θέλει να ασχοληθεί με την δραστηριότητα του network marketing θα πρέπει να έχει στο μυαλό του ότι ανάλογα και το τι θέλει, όλα έχουν να κάνουν με το mindset, όλα έχουν να κάνουν με τη δουλειά, την εργασιακή ηθική. Θα πω ότι έτσι όπως είναι ο κόσμος εκεί έξω, η μεσαία τάξη αυτή τη στιγμή καταστρέφεται και δεν γίνεται μόνο στην Ελλάδα. Γιατί μιλάμε με πολλούς ανθρώπους και νομίζουν ότι μόνο η Ελλάδα είναι. Στην Ελλάδα ισχύει αυτό το πράγμα. Οπουδήποτε στον κόσμο η μεσαία τάξη καταστρέφεται, θα υπάρχει η μεγάλη ή η μικρή. Για μένα η προσωπική μου άποψη είναι ότι ο άνθρωπος ο οποίος συνεχίζει να κάνει ό,τι έκανε πριν, συνεχίζει να ανταλλάζει το χρόνο του με χρήμα και να δουλεύει με ένα βασικό μισθό, ή και 1.000 και 2.000 και 3.000 να παίρνει, δεν θα έχει αύξηση από εδώ και πέρα. Πιο πολύ μειώσει θα έχει. Όλα ανεβαίνουν σε τιμές. Βενζίνες, σούπερ μάρκετ, το ρεύμα είναι πλέον jackpot, δεν ξέρεις τι θα σου έρθει. Και η λύση είναι, και αν το καταλάβεις αυτό, υπάρχει λύση. Μία λύση είναι το network marketing. Υπάρχουν και αυτό που κάνετε και εσύ Αριστοτέλη, είναι μία λύση και υπάρχουν διάφορα plan B. Αλλά πρέπει να συνειδητοποιήσεις ότι στον κόσμο που ζούμε, τα πράγματα συνέχεια αλλάζουν ραγδαία και θα πρέπει να αλλάξεις κι εσύ. Αν επειδή έχεις σπουδάσει κάτι ή έχεις κάνει για 20 χρόνια ένα συγκεκριμένο επάγγελμα, πεις ότι ξέρεις τι, εγώ το κάνω 20 χρόνια, δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσω, γιατί να το αφήσω τώρα, είναι έχεις πατήσει. Σε μερικά χρόνια θα έχεις πολύ μεγάλο πρόβλημα. Η λύση είναι με όλα αυτά που συμβαίνουν και με το AI και όλα αυτά που δεν θα υπάρχουν δουλειές εκεί έξω. Η λύση είναι να πάρεις το μέλλον στα χέρια σου, να πάρεις αυτό εδώ πέρα και μέσα από εδώ να βρεις κάτι το οποίο δουλεύει, να βρεις το μέντορα που το έχει κάνει και να πας να το μάθεις και να το κάνεις κι εσύ. Για μένα αυτή είναι η λύση στην εποχή που ζούμε. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Και σίγουρα είναι ένα μήνυμα που θέλω να περάσω, γιατί πιστεύω θα βοηθηθούν πάρα πολλοί άνθρωποι και θα σωθούν. Εγώ να χρησιμοποιήσω και τη λέξη θα σωθούν πολλοί άνθρωποι. Σε οποιοδήποτε κλάδο, στο online να ασχοληθούν ή κάνουν κάτι διαφορετικό. Αλλά πρέπει να συνειδητοποιήσουν την κατάσταση. Κάτι ακόμα που θέλω να σε ρωτήσω είναι για την οικονομική παιδεία στην Ελλάδα. Ποια είναι έτσι η άποψή σου, η γνώμη σου? Σε βλέπω που γελάς, καταλαβαίνεις. Να περάσουμε τα ίδια μετά, γιατί πολλές φορές η οικονομική παιδεία πιο γενικία, ναι. πιο γενικό το πρόβλημα και ύστερα έχετε πιο αυτά μέσα. Με επίοικια θα απαντήσω. Η οικονομική παιδεία στην Ελλάδα από το σύστημα είναι χάλια. Δεν θα πω κάτι χειρότερο. Δηλαδή, εγώ προσωπικά, ό,τι έχω μάθει, το έχω μάθει μέσα εμπειρικά. Έχω χάσει χρήματα, έχω κερδίσει χρήματα, έχω διαχειριστεί σωστά χρήματα. Έχω μάθει ποιοι είναι οι κουβάδες που πρέπει να έχεις, τις κουβάδες στα οικονομικά, της ασφάλειας, του χαμηλού ρίσκου ή του μεγάλου ρίσκου επένδυσης και ούτω καθεξής. Αυτά, αν κάποιος δεν ψαχτεί από μόνος του, αν κάποιος δεν μπει στο ίντερνετ που έχει άπειρη δωρεάν ήλικη, να μάθει, να ψάξει και να βρει μετά τους ανθρώπους που το έχουν κάνει και προφανώς να πληρώσει, να μάθει ακόμα περισσότερα πράγματα και πρακτικά, δυστυχώς δεν θα δημιουργήσει ποτέ οικονομική παιδεία για τον εαυτό του. Δυστυχώς. Αυτή είναι η άποψή μου και για την οικονομική παιδεία, αυτή είναι η άποψή μου και για το κομμάτι της υγείας, το τι πρέπει να τρώμε, τι δεν πρέπει να τρώμε. Αυτά είναι δύο πράγματα που. Και το mindset προφανώς, όλα αυτά είναι μαζί, που πρέπει κανονικά αυτά να διδάσκονται στο σχολείο, αλλά είναι κάτι που δεν μπορούμε να το αλλάξουμε και είμαι πάντα της άποψης ότι ελέγχεις αυτά που μπορείς να ελέγξεις.
Από τη στιγμή που εμείς δεν μπορούμε να φτιάξουμε όλο το οικονομικό, το σύστημα των σχολείων εκεί έξω, τουλάχιστον μέσα από τις κοινότητές μας μπορούμε αυτούς που θέλουν να βοηθηθούν και να μάθουν σωστά τα πράγματα να μπορέσουν να τα μάθουν. Και να τους περάσουν ότι ψαχτείτε. Ουσιαστικά συμπλήρωσε κάποια θέματα τα οποία είχαμε μιλήσει για το προηγούμενο επεισόδιο που αναφέρουμε στην οικονομική παιδεία στην Ελλάδα. Και πιστεύω ότι αν τα βάλει κάτω, έχει μεγάλη σημασία τα λόγια που λες και αυτό που είπαμε και εμείς στο προηγούμενο επεισόδιο. Αν το συνδέσει, μπορεί να δει πολλά πράγματα κάποιο μέσα από αυτό. Συγγνώμη, δεν το διακόψα. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι συμφωνώ πάρα πολύ σε όσα είπε ο Τόλης, έτσι, και δυστυχώς στην Ελλάδα έχουμε ένα σχολείο και μια κοινότητα, αλλά όχι κοινότητα όπως ας πούμε στο network marketing ή σε κάτι άλλο, κοινότητα μεγάλη στην Ελλάδα, η οποία ουσιαστικά δεν σου παρέχει μια βοήθεια ως προς να αλλάξεις αυτό το κομμάτι, και εκεί έρχονται το network marketing, οι επενδύσεις και όλα τα υπόλοιπα, τα οποία σε εισαγωγικά σώζουν κόσμο, έτσι. Δηλαδή έχουν τραβήξει κόσμο πέρα από το κουτί, και γι' αυτό κιόλας υπάρχουν και όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται και με άλλα πράγματα. Ακριβώς. Δηλαδή, και πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Δηλαδή πιστεύω αυτό που κάνετε εσείς, αυτό που κάνουμε εμείς, τώρα ξεκινάει στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Γιατί πολλοί λένε, είναι αυτό που σας είπα πριν, μόνο στην Ελλάδα. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Βλέπουν την Αμερική, και η Αμερική μπορεί να είναι λίγο πιο μπροστά από εμάς. Αλλά στην Ελλάδα είμαστε στην αρχή, και εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή και οι τρεις εδώ πέρα και όσοι μας παρακολουθούν είναι άνθρωποι που κάνουν τα πρώτα τους βήματα, και αυτοί οι άνθρωποι είναι που θα αλλάξουν όλη την κατάσταση στην Ελλάδα προς το καλύτερο. Θα την αλλάξουν για όλη την Ελλάδα, προφανώς και όχι. Θα την αλλάξουν όμως για το κομμάτι του πληθυσμού που θέλει να αλλάξει. Που θέλει να βγει από αυτό το κουτί. Ή μάλλον, τώρα έβλεπα τον Τόνι Ρόμπινς, ένα σεμινάριο του Τόνι Ρόμπινς τις προάλλες, που έλεγε: μαντέψτε, δεν υπάρχει κουτί. Απλά οι άνθρωποι μπαίνουν στο κουτί. Και μετά λες τη φράση: βγες από το κουτί. Δεν υπάρχει το κουτί. Δηλαδή, αν σκεφτείς, εμείς ουσιαστικά, δεν υπήρχε το κουτί. Ίσως μας βάλανε σε ένα κουτί και βγήκαμε. Ίσως από αυτή την έννοια, ναι. Μπορούμε να το πούμε, αλλά εμείς είμαστε η λύση, πιστεύω πραγματικά, σε μερικά χρόνια για πάρα πολλούς ανθρώπους. Αυτό που κάνουμε. Και δεν το λέω το ψωνίστηκα ούτε τίποτα. Εγώ το θεωρώ είναι έργο αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή και είμαστε στην αρχή. Προφανώς τώρα πολλοί θα υπάρχουν που θα λένε πυραμίδες, επενδύσεις δεν δουλεύουν, το ένα το άλλο. Αλλά σε 10 χρόνια, επειδή εγώ το έχω ζήσει πριν 10 χρόνια, άνθρωποι που μου λέγανε πυραμίδες τώρα είναι στην ομάδα μου. Και μου λένε τι χαζομάρα είχα κάνει τότε, μπλα μπλα, ήμουν κάθε μέρα για καφέ και εσύ είχες αυτό το hustle και δούλευες και τώρα έχεις κάνει πράγματα. Αυτό θα μεγαλώσει τα επόμενα 10 χρόνια. Θα μεγαλώσει ακόμα περισσότερο στα 20 χρόνια. Θα μεγαλώσει ακόμα περισσότερο στα 30 χρόνια. Και ο σκοπός είναι να δημιουργήσουμε τις επόμενες γενιές που θα το συνεχίσουν. Εκεί είναι η επιτυχία. Εδώ, αυτό που θέλω εγώ είναι ότι έχει μεγαλύτερο όφελος και όχι μόνο στα οικονομικά, αλλά και στην γενικότερη κλίμακα εξελίξεως. Όταν μπει σε κάτι το οποίο έχει σκοπό να εκτελεχθεί και να φτάσει κάπου, είσαι από τους πρώτους ανθρώπους που μπαίνει σε ένα τέτοιο κόσμο και προχωρά. Δηλαδή, θα είναι σε σημείο μετά από 5-10 χρόνια, όπως είπες, και δεν αναγνωρίζει τον ίδιο τον εαυτό την εξέλιξη που έχει καταφέρει όλο αυτό το διάστημα. Και τον φέρνει πολύ ωραίο. Είναι ακριβώς αυτό που λες. Ακριβώς αυτό που λες. Εγώ, αν με γνώριζα πριν 10 χρόνια, είμαι άλλος άνθρωπος. Έχουμε συνήθως. Πράγματι. Εύχομαι να απαντήσαμε σε όλες τις ερωτήσεις που μπορεί να έχει το κοινό, να δώσαμε περισσότερες πληροφορίες μέσα από σένα πάνω στο συγκεκριμένο τομέα. Εμένα προσωπικά έχει αποσαφινιστεί από την πρώτη φορά που σε γνώρισα τότε και μιλήσαμε και μου τα εξήγησες και λίγο καλύτερα. Και μου έδωσε την ευκαιρία και να το ζήσω και να δουλέψω στο πλάι του. Αυτή είναι η σχέση μας που είπα στην αρχή, ότι τον γνωρίζω και είναι πολύ καλό φίλο. Θέλω να πω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Ένας εκ των οποίων είναι και αυτός το οποίο δραστηριοποιείται ο Τόλης. Ο καθένας πρέπει να αναζητήσει να δει το δικό του. Σίγουρα μπορεί να μην τον εκφράζει το συγκεκριμένο, αλλά πρέπει να γνωρίζει οπωσδήποτε ότι υπάρχει σαν επιλογή. Έτσι ώστε αν δεν εκφράζει τον ίδιο και τον εκφράζει κάτι άλλο, στη συνέχεια θα μπορεί να συστήσει κάποιον φίλο του να ασχοληθεί, κάποιον γνωστό ή ακόμα και μέλος της οικογένειάς του να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο τομέα που μπορεί να είναι πολύ καλύτερο και να του αρέσει το συγκεκριμένο τομέα και να εξελιχθεί σε μεγάλο βαθμό και να γίνει και πετυχημένο άτομο. Και είναι δηλαδή να το πω να μου το πει, να το προτείνω λίγο τόσο μακριά δηλαδή στο να πετύχει κάποιο. Γιατί είναι το σπίρτο που θα ανάψει ολόκληρη τη φλόγα.
Θέλω να μας πεις για να κλείσουμε κάτι, ποιο θα είναι το μήνυμα ουσιαστικά που θέλει να στείλει η Συμβουλή, κυρίως αυτή η ερώτηση. Ποια είναι η Συμβουλή που θέλει να στείλει στους ανθρώπους που σκέφτονται να ξεκινήσουν με το network marketing? Η συμβουλή μου είναι μην το σκέφτεσαι. Είμαστε προγραμματισμένοι από το DNA μας να είμαστε αναβλητικοί και να σκεφτόμαστε το τι θα πάει στραβά. Το σημαίνει ότι όταν μας κάνει κάποιος μια πρόταση και όντως θέλουμε να αλλάξουμε τα αποτελέσματά μας, πες ναι και πήγαινε κάτω. Γιατί αν πεις θα το σκεφτώ αύριο μεθαύριο, μετά από 1-2-24 ώρα, το να μαθαίνεις τον εαυτό σου να αναβάλει ακόμα περισσότερο νούμερο 1. Νούμερο 2, μετά από μία μέρα, μετά από 2 μέρες, αντί να σκέφτεσαι τι μπορεί να πάει καλά, δηλαδή, έχω 50.000 ευρώ χρέος. Και αν αυτό πάει καλά και τελικά το ξεπληρώσω και βγάλω και 50.000 και βγάζω και 50.000 το χρόνο και βοηθήσω και την οικογένειά μου και άλλους ανθρώπους και μπορώ και ταξιδεύω και μπορώ και ζω ελεύθερα και μπορώ και να σπάσω το ξυπνητήρι και μπορώ. Αν σκεφτείς έτσι, προφανώς θα πάρεις την απόφαση, αλλά δεν θα σκεφτείς έτσι. Θα σκεφτείς, θα χάσω τα χρήματά μου, είναι ψέμα, είναι scam, είναι αυτό, είναι τσαγλατάνος, είναι. Αν αφήσεις τον εαυτό σου στο μυαλό σου να σκέφτεσαι αρνητικά και δεν θα πάρεις ποτέ την απόφαση. Οπότε, είτε στο network marketing, είτε σε οποιοδήποτε άλλο κλάδο, σου δοθεί μια ευκαιρία από έναν άνθρωπο που πραγματικά έχει επιτυχία και τον βλέπεις αυτό και σε εκφράζει. Και πέρα από την επιτυχία, καταλαβαίνεις ότι έχει και καλή ψυχή, γιατί αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, και όχι ότι σε κοιτάει σαν χρήματα. Τότε απλά πες το ναι και ξεκίνα. Αυτή είναι η συμβουλή μου σε όλους τους νέους ανθρώπους αυτή τη στιγμή εκεί έξω. Γιατί δεν υπάρχει κι άλλη επιλογή, καλός ή κακός. Δεν υπάρχει. Ακριβώς. Δυστυχώς, ναι. Ακριβώς. Έχουμε να βοηθηθήκαμε πάρα πολύ μέσα από αυτήν την ανάλυση που κάναμε και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ακούσατε το podcast το σημερινό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Τόλι και όποιους άλλους ενοποιούν την δράση μας. Σας ευχαριστούμε Τόλι γιατί με θάρρος και δύναμη και όρεξη μας εξήγησες τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτόν τον τομέα και αποσαφηνίσαμε όλο αυτό το σύννεφο το μαύρο που υπάρχει πάνω από το network marketing και είδατε πόσο θετικά μπορεί να καταφέρει ένας άνθρωπος αν είναι σε αυτόν τον τομέα. Εμείς κάτω από τη λεσβάδα το YouTube θα έχουμε κάτι που μπορεί να βγάλει χρήματα αν θέλει κάποιον. Αλλά δεν έχει να κάνει μόνο με αυτό. Ο καθένας πρέπει και είναι φέρον δικό του να ψάχνει διαρκώς τι είναι αυτό που τον εκτελήσει, τι είναι αυτό το οποίο του ταιριάζει κατάλληλα, έτσι ώστε να το ακολουθήσει και να πετύχει πάνω σε αυτό. Γιατί δεν υπάρχει, πιστεύω, πιο μεγάλη ευτυχία από το να μην έχει κινητήρια όπως είπες τότε, να ξυπνάς το πρωί και να μην βλέπεις την ώρα και τη στιγμή να κάνεις το όνειρό σου πραγματικότητα για άλλη μια μέρα και να εξυπηρετείς και να βοηθάς τον κόσμο σε κάτι το οποίο έχει ανάγκη. Όπως στο δικό σας τομέα, στο network marketing που ξέρω πολύ καλά, βοηθάτε τον κόσμο σε συγκεκριμένα τομέα να βελτιστοποιήσει σε μεγάλο βαθμό τη ζωή του, πέρα από το οικονομικό φυσικά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αριστοτέλη. Και εγώ θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Τόλι που ήταν μαζί μας. Θα ήθελα να πω στα σχόλια κάτω να μας γράψετε ερωτήσεις τις οποίες θα δώσουμε ένα νέο ραντεβού με τον Τόλι. Να απαντηθούν και άλλες ερωτήσεις του κόσμου. Οπότε κάτω από τα βίντεό μας μπορείτε να γράψετε τις ερωτήσεις σας ή να μας στείλετε στο Instagram ή στο TikTok και θα απαντηθούν όλες. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω κι εγώ ένα μεγάλο με τη μεριά μου ευχαριστώ που με καλέσατε να κάνουμε έτσι αυτό το podcast μαζί. Να πω ότι είμαι σίγουρος ότι ο στόχος που έχετε μέσα από αυτό που κάνετε εδώ πέρα θα επιτευχθεί και θα επηρεάσει και θετικά πολλούς ανθρώπους που αυτός είναι ο σκοπός. Και το λέω γιατί ξέρω προσωπικά και τους δύο και εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σημειώσω εδώ πέρα όποιος θέλει να στείλει μήνυμα και ενδιαφέρεται να κάνει το network marketing, Τόλι Καλογύρου στο Instagram, σωστά τα λέω. Σωστά. Και στο Instagram και στο Facebook το έχω Τόλι Καλογύρου. Τέλεια. Και εμάς μπορείτε να μας ακολουθήσετε όποιος πραγματικά θέλει στα social media, Instagram, TikTok και στο YouTube φυσικά και στο Spotify, όπου ανεβαίνουν κομμάτια και ενημερώσεις γύρω από τα podcast και τα νέα podcast που ανεβάζουμε και θα χαρούμε πάρα πολύ να μας δείτε και τις ιδέες τις οποίες θα θέλετε ή τις προσκεκλημένες που θα ήθελατε να δείτε εδώ πέρα για να μιλήσουμε πάνω σε θέματα τα οποία σας απασχολούν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Τόλι, να είσαι καλά. Είστε πανελίνοι λοιπόν. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια.